Καλησπέρα φίλο μου. Κάποια πραγματάκια που ήρθαν σήμερα. Να δούμε σε αυτό το unboxing τι έχουμε. Θα ξεκινήσουμε από μία καθαρά Ιαπωνέζικη θήκη tie rubber. Yamada Japan. Made in Japan η θήκη αυτή για tie rubber. Λοιπόν, εδώ οι Ιάπωνες έχουν χωρισμένα αυτοκολλητάκια για τις θέσεις εδώ, αυτοκόλλητα μαξιλαράκια για τις θέσεις που θα μπουν τα tie rubber, ουρίζεις, γραβάτες, οτιδήποτε, μια απλή θικούλα Ιαπωνέζικη. Όπως φαντάζεστε δεν κυκλοφορεί η Ελλάδα, η συγκεκριμένη. Λοιπόν, θα προχωρήσουμε τώρα σε ένα δόλωμα της Magbite, το Βάσαλο HD. Πρόκειται για ένα Inchiku. Inchiku λίγο διαφορετικό από τα άλλα. Ένα Inchiku το οποίο συνοδεύεται όχι από χταποδάκι, αλλά από σιλικονούχο δόλωμα. Λοιπόν, ένα δόλωμα το οποίο βγαίνει σε διαφορετικά γραμμάρια. Εδώ στην Ελλάδα θα το βρείτε μέχρι 28 γραμμάρια, δεν εισάγονται παραπάνω. Στη ΔΕ Ιαπωνία μπορείτε να το βρείτε μέχρι και 60 γραμμάρια. Κυκλοφορεί αρκετά χρόνια. Κάποια χρόνια πριν, 1 ή 2 νομίζω, είχα πάρει ένα και με είχε αφήσει πάρα πολύ ικανοποιημένο. Λοιπόν, 40 γραμμάρια, σιλικονούχα γαρίδα της Magbite να το συνοδεύει. Μπορείτε να το συνοδεύσετε και με οποιοδήποτε άλλο σιλικονούχο δόλωμα, αρκεί να ταιριάζει εδώ στο αγκίστρι. Εδώ έχουμε ένα μικρό κουταλάκι δεμένο, το οποίο είναι για να προσφέρει αντανακλάσεις. Το συγκεκριμένο δόλωμα μου έχει δώσει αρκετά ψάρια. Έμεινα πάρα πολύ ευχαριστημένος. Γι' αυτό λοιπόν παρήγγειλα ακόμα 3 σε διαφορετικά χρώματα. Ας ανοίξουμε όμως να δούμε τι έστειλαν οι Ιάπωνες. Λοιπόν, αυτό είναι πορτοκαλί. 40 γραμμάρια και ασφαλώς έτσι χρυσό πορτοκαλί με χρυσό του κουταλάκι εδώ και το αγκίστρι κλασικά. Λοιπόν, ας δούμε και τα άλλα δύο. Πραγματικά πολύ καλό Inchiku. Έτσι. Έχω πάρει και το νοηδί και πατόψα με τα συγκεκριμένα. Αυτός ο χρωματισμός σαρδέλα τον ονομάζουν. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε και την κόκκινη μπογιά εδώ, σημαίνει ότι είναι ματωμένη σαρδέλα. Λοιπόν, και το σαρδέλα το ονομάζουμε. Λοιπόν, ιδιαίτερα κοφτερά αγκίστρια και το Red Zebra, κόκκινη ζέμπρα. Θα δούμε και αυτό από κοντά. Πολύ καλή ποιότητα. Ακόμα και το παλιό, ας πούμε, που είχε δεχθεί κάποια χτυπήματα, δεν έχει φύγει καθόλου χρώμα από το κεφαλί του Inchiku. Και αυτό βασικά, εδώ βλέπετε, αυτό είναι φωσφορούχο με κόκκινο. Ωραία.
Είχα βέβαια κόκκινες γαρίδες, κόκκινες με χρυσή κοιλιά, από τη Magbite. Πήρα και αυτές οι οποίες είναι πορτοκαλί, μπέζ, κάπως έτσι. Τώρα σας ανοίξουμε να δούμε. Πάντως έχει φοβερή κίνηση. Για να δούμε. Τέσσερις γαρίδες μας δίνει η Magbite και πραγματικά πολύ καλή απεικόνιση γαρίδας, φωσφορούχα τα μάτια στη συγκεκριμένη και πολύ ωραίο χρώμα. Λοιπόν, αυτές θα δοκιμαστούν σύντομα. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα να πω τώρα εδώ, πώς θα δουλεύουμε. Η κύρια αρχή με τα Inchiku είναι ότι δεν κάνουμε πολύ γρήγορες κινήσεις στο δούλεμά τους. Λοιπόν, έπεσε, δεν πειράζει. Ας τα αφήσουμε εδώ αργότερα. Λοιπόν, δεν κάνουμε πολύ γρήγορες κινήσεις. Πέφτει το δόλμα, σηκώνουμε με το που θα φτάσει στο επιθυμητό σημείο. Συνήθως το αφήνουμε να βυθιστεί, δεν υπάρχει κίνδυνος να σκαλώσει. Το αγκίστρι αυτό δεν σκαλώνει, δεν είχα ποτέ πρόβλημα με το σκάλωμα. Λοιπόν, σηκώνουμε το καλάμι, κάνουμε μία μανιβελιά, έτσι. Λοιπόν, αφήνουμε σιγά σιγά να πέσει, ξανά πάλι άλλη μία μανιβελιά ή δύο μανιβελιές και αργές κινήσεις σταθερές. Λοιπόν, και από ό,τι έχω παρατηρήσει και με το παλιότερο το δόλωμα που είχα, το ίδιο, το χτυπάνε και στο πέσιμο. Λοιπόν, και προχωράμε Major Craft Jig Grabber Through. Λοιπόν, τα συγκεκριμένα είναι για tie rubber από την ακτή. Χωρίς να σημαίνει ότι δεν μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε και από βάρκα. Λοιπόν, ασφαλώς και μπορούμε στα αγκιστράκια εδώ πίσω να βάλουμε ένα πολύ μικρό σιλικονούχο, έτσι ώστε να το συνοδεύει το τεχνητό δόλωμα. Λοιπόν, όλα αυτά είναι στα 40 γραμμάρια. Είχα στα 60 γραμμάρια, είχα πάρει 2. Είχα κάποια χτυπήματα, καλό ψάρι δεν πήρα στα συγκεκριμένα, απλά θα τα δοκιμάσω 40 γραμμάρια με το καλάμι που έχω για short slow, το οποίο έχει πολύ μαλακή μύτη μπροστά και θεωρώ ότι θα δώσει πολύ καλή κίνηση στο tie rubber αυτό, στο short rubber, να το λέμε πιο σωστά, short rubber είναι, λοιπόν, από την ακτή. Λοιπόν, πολύ καλή ποιότητα από την Major Craft. Πώς θα δουλεύουμε? Βολή, χτυπάει στο νερό, βυθίζεται. Μόλις θεωρήσουμε ότι φτάσαμε στο επιθυμητό σημείο που πρέπει να ξεκινήσουμε ανάκτηση, κάνουμε κλασικά χαλαρή ανάκτηση, όχι πολύ γρήγορη ούτε πάρα πολύ αργή. Λοιπόν, ανεβαίνει το δόλωμά μας, φτάνει σε ένα σημείο, κλείνουμε το pick-up, συνεχίζουμε, αφήνουμε πατώνει, ξανά πάλι το ίδιο. Αργή ανάκτηση, τα ψάρια θα το χτυπήσουν σίγουρα. Λοιπόν, ας δούμε και τα άλλα χρώματα. Εδώ είναι το χρυσό, ολόχρυσο στα 40 γραμμάρια. Και το ασημί,
Τα χρώματα όλα μελετημένα από την Majorcraft. Όλα δουλεύουν. Πάντα έχουμε στο μυαλό μας, όταν θα τα χρησιμοποιήσουμε, τις καιρικές συνθήκες, τον καιρό δηλαδή, αν έχει συννεφιά, αν έχει ήλιο, αν είναι μεσημέρι, αν είναι πρωί, αν είναι πρωινές οι ώρες που ψαρεύουμε. Λοιπόν, το όλο κόκκινο, το κόκκινο και το πορτοκαλί τα έχω στα 60 γραμμάρια. Λοιπόν, και να δούμε και το φωσφορούχο. Αυτό εδώ είναι τελείως φωσφορούχο. Ωραία όμορφα τεχνητά δολώματα από την Majorcraft. Εδώ Ελλάδα δεν νομίζω να τα βρείτε στα 40 γραμμάρια. Είχα ψάξει αλλά δεν τα είχα βρει. Νομίζω μέχρι 30 γραμμάρια έρχονται. Χωρίς να σημαίνει ότι αν δεν ψάξετε καλύτερα θα τα βρείτε. Και το πράσινο το Jig Rubber Through. Λοιπόν, αυτά πηγαίνουν μέχρι 60 γραμμάρια, μπορείτε να βρείτε στην Ιαπωνία. Εγώ θα τα δουλέψω με το 30-60 καλάμι της Palms για source flow, το οποίο το θεωρώ ιδανικό και για shore rubber, όπως λέγεται η τεχνική, να δουλεύουμε τα rubber δολώματα από την ακτή και μπορεί να δοκιμαστούν και από βάρκα κάποια στιγμή, να δούμε τι αποτελέσματα θα έχουμε και τι ψάρια θα πιάσουμε. Λοιπόν φίλοι μου, ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Θα τα πούμε σύντομα και σε νέο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.